τετραγωνισμός του κύκλου. Ο τετραγωνισμός του κύκλου, όπως ξέρετε, είναι άλλο το γεωμετρικό πρόβλημα, έτσι. Εγώ προσπάθησα να το λύσω με εικαστικές εδώ μεθόδους και έφτιαξα αυτή εδώ την κατασκευή, η οποία περιστρέφεται και σιγά σιγά χαλάει η σκιά του κύκλου, αποδομείται και στο τέλος καταλήγει σε τετράγωνο. Αυτό εννοείται ότι δεν έλυσα το πρόβλημα, αλλά το έχω κάνει έτσι συμβολικά για να δείξω ότι πολλές φορές πρέπει να προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι και ας μην φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Αλλά το θέμα είναι να κάνουμε κάτι. Η πράξη είναι που μετράει. Θα μπορούσα να το κάνω αυτό, να μην γυρίζει και να βάλω εδώ μία ακόμη επιφάνεια, να το φωτίσω από άλλη πλευρά και να είναι στη μία επιφάνεια ο κύκλος, στην άλλη το τετράγωνο. Αλλά το θέμα είναι η πράξη. Και γι' αυτό το έκανα και χειροκίνητο, για να μπορεί να το κάνει ο καθένας και να σκεφτεί ότι πρέπει να προσπαθούμε για να κάνουμε κάτι.